που έχει μια τρύπα. Βάζουμε το κλειδάκι στη τρύπα και έχουμε ένα βελάκι κίτρινο. Το γυρίζουμε, το πιέζουμε κατά τη φορά του βέλους. Δεν πάει άλλο, το βγάζουμε, έχει εμφανιστεί η επόμενη τρύπα. Την επόμενη εβδομάδα ξαναβάζουμε το κλειδάκι στην τρυπούλα και το γυρίζουμε κατά τη φορά του βέλους. Σε περίπτωση που έχει γίνει μεγαλύτερη διάνοιξη, έχουμε ανοίξει πιο πολλές φορές την τρυπούλα από αυτές που πρέπει και παρατηρούμε πως δεν εφαρμόζει καλά στα δοντάκια, τότε παίρνουμε το κλειδάκι, γυρνάμε αντίστροφα το μασιλάκι μας προς την ανάποδη πλευρά που είναι το βελάκι και τοποθετούμε στην τρυπούλα το κλειδάκι και γυρνάμε προς την αντίθετη κατεύθυνση. Συνεχίζουμε μέχρι να εφαρμόσει καλά και πάλι στα δοντάκια.